Έλα Κωστάκης, πάμε μαζεύω. Το Κωστάκη κάμερες. Όλες οι κάμερες. Όλες. Τι χάρη. Έλα Κωστάκης. Shake it baby. Αυτό με το κεφάλι. Don't stop Κωστάκης. Μια φορά το 72 το είχε κάνει. Χούντα είχαμε ακόμα την αμέσως. Όπου Κωστάκης δώστης. Και λίγο όρθιος, και λίγο όρθιος. Έλα. Σε Κωστάκης να ζήτω να σε καρρώ. Κωστάκη, μην το γυρνάς το έργο Κωστάκη, έχουν μηνύματα από κοπέλες αυτό, μην το γυρνάς τώρα. Παράξενες σχέσεις έχουμε με τον Φορμάς. Τι να κάνεις. Γεια σου Κωστάκης Κορεφτεράς.